Σήμερα καλωσορίζουμε πάλι τους φίλους των τεχνών, σπουδαστές και γενικότερα τους φίλους της σχολής, αλλά και όποιους άλλους που δείχνουν ενδιαφέρον για την τέχνη. Η τέχνη η οποία άρχισε, δηλαδή οι διπλωματικές αυτές επιδείξεις, μελέτες, θα ήθελα και πάλι να διευκρινίσω ότι όταν λέμε πάμε να δούμε μία διπλωματική μελέτη, ουσιαστικά πάμε να δούμε τι μάθαμε στα 3 προηγούμενα έτη σπουδών και ενεργοποιούμεθα στο 4ο έτος και παρουσιάζουμε το στυλ το οποίο έχουμε υιοθετήσει. Ουσιαστικά δεν είναι επίδειξη, είναι εξέταση. Είναι προβολή, είναι μία αυτά έμαθα, εκεί θέλω να πάω, αξιολογήστε με. Έτσι. Λοιπόν, επειδή είναι μία αξιολόγηση, από την πρώτη φορά που ήρθαμε εδώ και 10 μέρες περίπου, λίγο ζαλιστήκαμε, εμείς, ο οποίος δεν είμαι και ο ευκολότερος άνθρωπος για να πω καλά λόγια, πάντα με το ότι δεν δίνεις πολύ θάρρος στο σπουδαστή, αυτό είναι το πνεύμα μου, διότι αν του πεις ότι είσαι πολύ καλός, εκείνος θα νομίζω ότι είναι Πικάσο, Λεωνάρντο Νταβίντσι, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, οπότε μετράω λίγο. Αλλά δεν μου αφέθηκε δυνατότητα να γκρινιάξω λιγάκι. Η πρώτη έκθεση ήταν μια έκπληξη. Η δεύτερη ήταν ένα θαύμα. Η τρίτη σήμερα, λέω μήπως μπήκα σε κανένα πανεπιστήμιο της Ευρώπης και βλέπω καμιά αυτή και... Οπότε, δεν είναι υπερβολή, δεν συνηθίζω να κάνω υπερβολές, αλλά πραγματικά ότι να φτάσεις την εικόνα που έχεις μέσα σου να την δώσεις με ένα ενοιολογικό τρόπο, με έναν μεταφορικό τρόπο, με έναν επιστημονικό τρόπο, να συνδέσεις επιστήμη, μεταφυσική, γεγονότα, αλλά υπαρξιακά και να τα δώσεις σαν εικόνα, σαν θέαμα, σαν αισθητική, όλα μαζί και αυτά να αποτελούν ένα μήνυμα, με έφερε σε σημείο να πω, Θεέ μου, πόσο καλοί είμαστε. Ναι, το είπα έτσι. Είμαστε καλοί. Δηλαδή, είναι αλήθεια ότι ο σπουδαστής δεν μπορεί να πεις ότι είναι καλοί οι καθηγητές μόνο. Οι καθηγητές είναι άριστοι, για να εξηγούμεθα. Λοιπόν, αλλά αν οι σπουδαστές είναι του καφενείου, δεν πρόκειται να βγει τίποτα. Συνέπεσε. Σχολή, διδάσκοντες και σπουδαστές να είναι σε πνεύμα υψηλής πορείας. Λοιπόν, έτσι βγήκανε πράγματα που ίσως κάποιοι από εδώ πέρα που έχουν συνηθίσει να λένε ζωγραφική ένα κομμάτι του Λεωνάρντο Νταβίντσι, ένα του Πικάσο κτλ. Να ξενίζονται, σου λέει, μα τι, ξύλα, βράχια. Λοιπόν, αυτό πρέπει να μπούμε, είναι μεγάλη υπόθεση. Ίσως θα θέλαμε πολλές συνεδρίες να μιλάμε για να εξηγήσουμε πώς από τη σκέψη μπορούμε να φτάσουμε σε μια μεταφορική εκφορά και να παρουσιάσουμε δρόμενα τα οποία να λένε τα συναισθήματά μας, τις ιδεολογίες μας μέσα από όχι πια Πινέλο και αυτό, αλλά μέσα από μία σειρά άλλων προσπαθειών. Και να θυμηθείτε, η τέχνη δεν έχει τελειώσει. Δεν τελείωσε με το Πινέλο. Είναι ανοιχτή, έχει ταβάνι πολύ ψηλό, ίσως ακόμα να είμαστε και στην αρχή. Λοιπόν, άρα προσπαθούμε αυτά τα άτομα να μην αποτυπώνουν, να βλέπουν πορτοκάλι και φτιάχνουν πορτοκάλι, βάρκα και φτιάχνουν βάρκα, να βλέπουν πορτοκάλι και να σκέφτονται τι θα ήταν το κουρδιστό πορτοκάλι του Κιούμπρικ, να είναι κάτι άλλο. Δηλαδή να μας μεταφέρει σε μια δική του σκέψη, ενοιολογική υπόθεση, ιδεολογία,
κάτι που εάν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι, δεν θα μπορούσαμε να δούμε το μήνυμα που μεταφέρουν. Της εσωτερικότητας, των στόχων και τα λοιπά. Για να μην μακρηγορώ, δίνω πολλά συγχαρητήρια σε όλους τους παρισταμένους, τελειοφύτους και αυριανούς αποφύτους. Η Έφη Ιτανίδου από δεξιά. Η Βάνη Κορονάκη. Η Λασκαρίνα Καραγιάννη. Η Δήμητρα Σάβα από την Κύπρο. Όλη την εργασία ήταν αρρωγός, εμψυχωτής, εκείνο το άτομο που θα έλυνε τις απορίες που θα προέκυπταν, αλλά όχι να βάλει το χέρι του και να κάνει εκείνο τη δουλειά, αλλά θα ήταν ο εμψυχωτής, θα λέγαμε κυρίως. Επιμελητής, όπως θέλετε, δεν θα ήθελα να πω επιμελητής, αλλά γιατί δεν συμμετέχει, αλλά εμψυχώνει, λύνει τις απορίες, αλλά ουσιαστικά έχει επιμεληθεί, για να μην κρύβουμε τις λέξεις. Είναι η Ντανιέλα Σταματιάδη, η καθηγήτρια μου. Θα την παρακαλούσα μάλιστα να πει 2 λόγια για να μας... Έλεγα λοιπόν ότι είμαι πάρα πολύ περήφανη για αυτήν την ομάδα, για κάθε ομάδα προφανώς. Με τα κορίτσια έχουμε δουλέψει πάρα πολύ καλά, πολύ σφιχτά. Θαύμασα την επιμονή, την υπομονή, τη θέληση, το βάθος ψυχής, το βάθος σκέψης, έτσι, τον πειραματισμό, τη σοβαρότητα, τον πόθο για αυτό που κάνουν, την αγάπη. Είναι άνθρωποι που, δεν ξέρω, εγώ σέβομαι απόλυτα την αφοσίωση που έχουν στο έργο τους. Και αν το δείτε το έργο από κοντά, το συζητήσετε και βαθύνετε λίγο, θα δείτε πόσο ουσιαστικά είναι όλα τα έργα, ένα προς ένα. Είναι μία και μία αυτές οι κοπέλες. Και γι' αυτό σαφώς είναι πάρα πολύ περήφανη που ήμουν κοντά τους, που δουλέψαν μαζί, που βγήκε όλο αυτό το εξαιρετικό αποτέλεσμα, που πατάμε στη σύγχρονη τέχνη γερά, έτσι. Και αυτό είναι εξαιρετικό, γιατί στο εδώ και τώρα ζούμε. Δεν ζούμε πριν 50 χρόνια, έτσι, ούτε πριν 100. Είμαστε εδώ και βλέπουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και εύχομαι ό,τι καλύτερο, καλή συνέχεια, καλά κουράγια, έτσι πάντα δυνατές, πάντα επίμονες, πάντα να θέλετε το καλύτερο. Έχουμε άλλη Σήμερα σας απολαύσουμε αυτά, γιατί είναι η βραδιά των κοριτσιών. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ, ρωτήστε ό,τι θέλετε, ρωτήστε τα κορίτσια, τολμήστε, ό,τι απορία και αν έχετε, το έχω πει και το λέω σε κόσμο, αν κάτι σας λέει, κάτι θέλω να ρωτήσετε. Είναι χαρά το καλύτερο με τον κόσμο. Σημειολογικά να πούμε ότι τα 5 γκρουπ, γιατί ετοιμάζεται και ένα για τις 7 Φεβρουαρίου, στα 7 γκρουπ που είναι 19 άτομα, είναι 18 γυναίκες και ένας άντρας. Είναι κάπου εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τη διεύθυνση του Κέντρου Μελίνα και την κυρία Κασόλα. Κασόλα, ελάτε παρακαλώ. Ελάτε. Η οποία βοήθησε. Πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Οκεπτισμό. Νιώθω πάρα πολύ τυχερή, γιατί το Μελίνα γέμισε με φως, λάμψη και συναίσθημα. Αυτό είναι πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που κάνατε. Να με αξιώσει η ζωή, να βλέπω τέτοια έργα, τέτοιους ανθρώπους. Τι άλλο θέλω. Αυτό το λες και ευτυχία. Ονομάζομαι Δήμητρα Σάβα. Το θέμα μου έχει να κάνει με τη βία. Πιστεύω ότι η σημερινή μας εποχή είναι από τις πιο εξελιγμένες που έζησε ο άνθρωπος και μέσα από αυτή την εξέλιξη δεν πάβει να υπάρχει η βία, η κακοποίηση, ο άνθρωπος προς άνθρωπο. Και αυτό γίνεται
κάνει κύκλους μέσα στη ζωή μας. Εκφράζομαι περισσότερο με τη γλυπτική και των πυλών. Αναπτύσσω τα θέματα μου μέσα από το ψήσιμο του πυλού σε stoneware ή σε τεχνική ραγού που αποκτά αυτόν το μαύρισμα το οποίο έχει να κάνει με κάτι σκοτεινό, με κάτι τέλος πάντων μαυρισμένο. Και επίσης συνδέω τη δουλειά μου με το σκουριασμένο σίδηρο, το οποίο έχει φθορά και κατ' εμένα μιλά για τη διαχρονικότητα αυτής της κατάστασης, ως φθαρμένη κατάσταση. Λέγομαι Έφη Σεϊτανίδου και είμαι τελειόφοιτη της Σχολής Βουργίας. Σήμερα παρουσιάζω την πτυχιακή μου εργασία. Ο τίτλος είναι Touching the Hidden Garden και το θέμα μου αφορά το ασυνείδητο, άρα ένας κρυμμένος κήπος που μπορεί να έχει και θετικά στοιχεία, αλλά και πράγματα αρνητικά, τραύματα. Όλα αυτά λοιπόν τα παρουσιάζω εδώ φτιάχνοντας ένα κυκλικό χώρο. Έχω 8 ζωγραφικά έργα τα οποία είναι με κάρβουνο, με σκόνες κάρβουνο και φυσικές χρωστικές. Τα έχω δουλέψει με μια ασυνείδητη γραφή με αναφορά το ρεύμα του σουρεαλισμού. Και στη συνέχεια έχω δημιουργήσει κάποιες φόρμες. Έχουν προκύψει λοιπόν αυτά τα 8 ζωγραφικά έργα. Σκοπός μου είναι να εντάξω τον θεατή μέσα σε αυτό το χώρο και να τον βλέποντας αυτές τις μορφές, να τον αγγίξω και να σκεφτεί για το δικό του ασυνείδητο κόσμο. Παράλληλα, μέρος της εγκατάστασης είναι ένα ιγκλού από ύφασμα,
το οποίο είναι μια αρχετυπική δομή. Μέσα στο ιγκλού έχω ένα μόμπιλο από υγρό γυαλί. Έχω φτιάξει καλούπια από τα εξογκώματα των δέντρων. Τα δέντρα αυτά είναι τα δέντρα που είναι γύρω από το πατρικό μου σπίτι. Πιστεύω ότι το ασυνείδητο και εγώ, αλλά και ο Γιούγκ που είναι και η κύρια αναφορά μου, το ασυνείδητο κρύβει πράγματα που πολλά έχουν πηγεί στην παιδική μας ηλικία. Οπότε γι' αυτό δημιουργώ αυτό το μόμπιλο. Και μέσα επίσης έχω τον ήχο του νερού, που είναι βασικό και αυτό σύμβολο του ασυνείδητου κατά το Γιούγκ. Και συμβολίζει όλα αυτά που υπάρχουν κρυμμένα μέσα μας, που δεν τα γνωρίζουμε και ίσως να μην τα μάθουμε και ποτέ. Ονομάζομαι Λασκαρίνα Καραγιάννη και στη διπλωματική μου μελέτη πραγματεύομαι το θέμα της θεϊκής φύσης του ανθρώπου. Πώς οι δυνατότητες του ανθρώπου, οι εσωτερικές, αυτές που διαχρονικά αναφέρουν οι μύστες και τα φιλοσοφικά κινήματα πολλών φυλών, έχουν στο σήμερα αποδειχθεί από την κβαντική φυσική και την κβαντική βιολογία. Προσπάθησα μέσω της τέχνης να συζεύξω αυτά τα δύο, το πνεύμα, την πνευματικότητα με την επιστήμη και να αναδείξω ακριβώς αυτό το στοιχείο. Στα έργα μου έχω χρησιμοποιήσει ως βασικό χρώμα το μαύρο σε διάφορες υφές και ποιότητες για να εισάγω τον θεατή στο ατέρμονο του σύμπαντος, αλλά και σε μια βαθιά εσωτερική κατάσταση, γιατί το μαύρο μας το βγάζει αυτό. Επίσης έχω συγκεράσει και άλλα υλικά όπως plexiglass, λαμαρίνα, γυαλί, φως. Είναι υλικά τα οποία παραπέμπουν σε ένα εργαστηριακό επιστημονικό περιβάλλον και κάνω και χρήση των γεωμετρικών σχημάτων. Τα γεωμετρικά σχήματα είναι διαχρονικά σύμβολα εσωτερικότητας. Όλα αυτά λοιπόν τα έχω ενώσει με σκοπό να αναδείξω τις αλήθειες των αρχαίων μυστών, οι οποίες έχουν αποδειχθεί από τη σύγχρονη επιστήμη και να προβληθούν μέσω της τέχνης.
Είναι μεγάλη χαρά μου που σήμερα είμαι εδώ και παρουσιάζω τη δουλειά μου που δούλεψα για 1 χρόνο. Είναι επηρεασμένη από τις καταστροφές στην Ελλάδα το 2023, τις πυρκαγιές και τις πλημμύρες. Και μέσα από τη δουλειά μου θέλω ο κόσμος που θα τη δει να νιώσει το σφίξιμο στην καρδιά, να νιώσει πόσο στη φύση μπροστά πρέπει να σταθούμε αρρωγοί και να κοιτάξουμε το μέλλον. Γι' αυτό και η ελπίδα που πάντα πρέπει να υπάρχει και εμφανίζεται μετά από τις καταστροφές, πρέπει να γίνει στήριγμα για όλους μας για να προχωρήσουμε μπροστά. Εύχομαι να μην έχουμε δυσάρεστα πράγματα να αντιμετωπίσουμε, αλλά αυτό όμως δυστυχώς είναι μια ουτοπία σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε πια. Πρέπει όλοι να προσπαθήσουμε όμως για κάτι καλύτερο.